Η Αγία Κατερίνη χτίστηκε στο διάστημα μεταξύ του τέλους 13ου αιώνα και της τρίτης δεκαετίας του 14ου αιώνα. Ήταν πιθανόν το καθολικό του μοναστηριού του Παντοδύναμου Χριστού. Δεν είναι γνωστό ποιος το έχτισε. Στα χρόνια του Σουλτάνου Βαγιατζίτ Β μετατράπηκε σε τζαμί, γνωστό ως Γιακούπ Πασά Τζαμί. Από την απελευθέρωση της Θεσσαλονίκης μέχρι σήμερα λειτουργεί ξανά ως εκκλησία. Είναι σταυροειδής εγγεγραμμένος ναός με τρούλο και περίστο που καταλήγει ανατολικά σε δύο παρεκκλήσια. Στις γωνίες του υψώνονται 4 μικρότεροι τρούλοι. Η εξωτερική τοίχη χωρίζονται από έναν κοψό μαρμάρινο κοσμήτη και στολίζονται με τυφλές αψίδες, κόχες και κεραμικά διακοσμητικά στοιχεία. Ήξερες ότι στο εσωτερικό του ναού διατηρούνται τοιχογραφίες του 14ου αιώνα που έχουν θέμα τη ζωή και τα θαύματα του Χριστού?